Γιατί σαν μουλοχτά, χωρίς να ενημερωθεί το Περιφερειακό Συμβούλιο, εντάξατε ένα τέτοιο έργο 6 εκατομμυρίων ευρώ στο ΕΣΠΑ, ενώ θα έπρεπε να το επικοινωνούσατε, να το κάνατε σημαία σας? Τι κρύβεται πίσω από αυτή τη σας τακτική? Κλείνοντας, επαναλαμβάνουμε την απέτησή μας, που είναι και απέτηση του λαού της Πελοποννήσου, που είναι και απέτηση των μικρών τοπικών περιφερειακών μέσων ενημέρωσης. Διαβάζω στα blogs ανάλογα ερωτηματικά το τελευταίο διάστημα, που βλέπουν να ταΐζεται με κάμποσα ευρώ κάποια ημέτερα μέσα, τοπικά, περιφερειακά, κεντρικά και διεθνικά. Θέλουμε λοιπόν ονόματα επιχειρηματιών, όχι γενικολογίες, κυρία Νικολάκου, κύριε Τατούλη. Ακριβή περιγραφή του έργου που εκτέλεσαν ή την παροχή υπηρεσιών που προσέφεραν. Ποσό που διατέθηκε, τιμολόγιο, υπόλοιπο του λογαριασμού των 5.897.200 ευρώ που υπάρχει αυτή τη στιγμή, εκτός αν δεν υπάρχει. Και επειδή έκλεισε ο λογαριασμός των 2 εκατομμυρίων ευρώ για την τουριστική προβολή το προηγούμενο διάστημα, δώστε μας και για αυτά τα επάνω στοιχεία, καθώς και δεδομένα και συγκριτικά αποτελέσματα, όπως όσο κοστίζει κατά μέσο όρο η συμμετοχή σε εκθέσεις. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή την προσπάθεια κάνουμε και καλά λέτε εσείς. Σε υποδομές. Ναι. Ναι, σε υποδομές. Γιατί όταν θέλεις να μιλάς για μια περιφέρεια με επίκεντρο την αγροτική οικονομία και τον τουρισμό, δεν μπορείς να μην έχεις λύσει το θέμα των απορριμμάτων, δεν μπορείς να μην έχεις οδικούς άξονες, δεν μπορείς να μην έχεις λιμάνια, δεν μπορείς να μην έχεις αεροδρόμια. Δεν γίνεται αυτό. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή σε κάθε ένα δεν μπορεί να μην έχεις νοσοκομεία, δεν μπορεί να μην έχεις κέντρα υγείας. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή, κύριε Γόντικα, σε όλους τους τομείς η Περιφέρεια Πελοποννήσου έχει έργα και προγράμματα που έχουν υπερκαλύψει τον προϋπολογισμό του προηγούμενου ΕΣΠΑ, του ΔΕΠΗ, αλλά είναι και έτοιμοι για ένταξη νέων έργων στην επόμενη προγραμματική περίοδο στο ΣΕΣ. Δεν λέτε μία κουβέντα για το ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα της Πελοποννήσου, όπου σε 15 μέρες δημοπρατείται με έργα τα οποία έχουν στόχο να άρουν εντελώς τις οντοπεριφερειακές ανισότητες και είναι χρήματα τα οποία θα πάνε σε αναπλάσεις, σε υποδομές και έργα στην περιφέρεια και όχι στις πρωτεύουσες των περιφερειακών ενωτήτων. Η Μυθική Πελοπόννησος, κύριε Γόντικα, είναι ένα έργο για το οποίο υπερηφανευόμαστε. Υπερηφανευόμαστε γιατί όπου κι αν βρεθούν πλέον, όπου κι αν είμαστε, μιλάνε για την Πελοπόννησο. Και επειδή είναι σημαντική αυτή η μήνες, σας παρακαλώ πολύ, μη συνεχίσετε να εναντιώνεστε εναντίον της Πελοποννήσου. Πάμε παρακάτω. Συνέχεια λέτε για εταιρείες, για έργα, για τιμολόγια. Τι είστε εσείς, κύριε Γόντικα? Λογιστής, δημόσιος κατηγορός? Τι είστε εσείς? Αν έχετε οποιαδήποτε αμφιβολία ότι κάτι δεν τηρείται σωστά, υπάρχουν οι οργανισμοί που πρέπει να απευθυνθείτε. Δεν δεχόμαστε πια αυτή την τακτική του παρελθόντος με τον οποίο εσείς νομίζετε ότι πρέπει να συνεχίσετε να πολιτεύεστε. Κάθε δαπάνη, έστω και 1 ευρώ από αυτά που δίδεται, από οποιοδήποτε πρόγραμμα, κύριε Γόντικα, ελέγχεται 10 φορές. Από τις υπηρεσίες μας, από την ΙΔΕ, από την Επίτροπο, από το Ελεκτικό Συνέδριο. Τι θέλετε λοιπόν εσείς να πείτε, ότι όλοι αυτοί δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους? Βλέπετε γύρω σας τι γίνεται, κύριε Γόντικα. Η Περιφέρεια Αττικής εξασφάλισε 14 εκατομμύρια για 1,5 χρόνο. Γιατί η Πελοπόννησος έπρεπε να ζει στην απόλυτη μιζέρια και στην αφάνεια και στην αδράνεια? Θεωρούμε ότι και εσείς θα έπρεπε ως Πελοποννήσιος να είστε περήφανος για το ότι ο τόπος μας αυτή τη δύσκολη στιγμή αντιστέκεται. Και δεν το λέω εγώ ότι αντιστέκεται. Τα τελευταία στατιστικά στοιχεία, κύριε Γόντικα, που μιλούν για τις οικονομίες των περιφερειών και για την ανεργία, αυτό το δείχνουν. Δείχνουν ότι η Περιφέρεια Πελοποννήσου αντιστέκεται στην κρίση με ποσοστό αύξησης μεγαλύτερο από το ποσοστό του μέσου όρου της χώρας μας. Αυτό προσπαθήσαμε, γι' αυτό δεσμευτήκαμε και γι' αυτό παλεύουμε. Και γι' αυτό ο Περιφερειάρχης εξασφαλίζει συνεχώς πόρους
μέσα από αυτό το δύσκολο περιβάλλον που υπάρχει, με μηδενικούς κάπα επενδύσεων, με ελάχιστο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, καταφέρουμε και εξασφαλίζουμε χρήματα. Δεν θα καταφέρετε να σταματήσετε αυτή τη μεγάλη αλλαγή της Πελοποννήσου και το δρόμο της προς το μέλλον. Πού αλλού λέτε ψέματα. Επιχορηγήσαμε, λέτε, δώσαμε 500.000 ευρώ στην ΙΣΚΤΖΕ. Από πού προκύπτει? Η Περιφέρεια Πελοποννήσου για συγκεκριμένες δράσεις, για συγκεκριμένες διαπραγματεύσεις, μέσα από το Περιφερειακό Συμβούλιο με απόφασή της, έκανε σύμβαση προγραμματική με την αναπτυξιακή για 10 δράσεις. Είχαμε δεσμευτεί ότι θα είμαστε κομμάτι και το αυτή και θα αποκαλύπτουμε. Δεν σας ρώτησα, κυρία Νικολάκου, για τα επιτεύγματά σας στον τουρισμό. Σας ρώτησα για ονόματα, στα οποία δώσατε σίγουρα 2 εκατομμύρια και δεν ξέρω πόσα από τα 5.897, γι' αυτό σας ρωτάω, τι υπόλοιπο έχει ο λογαριασμός. Ονόματα λοιπόν, έργο που προσέφεραν αυτοί οι κύριοι, συγκεκριμένο έργο, αφήστε τις γενικολογίες, σας παρακαλώ, τιμολόγια που κόπηκαν, τι είναι λέει. Ναι, να σας το πω, μην τολμήσετε να πείτε στο ΔΣ της Πελοπόννησος ΑΕ που ελέγχεται απόλυτα να μην δώσει στοιχεία, γιατί αν δεν μου τα δώσετε μέχρι τέλος εβδομάδας, σκέφτομαι να πάω την άλλη εβδομάδα. Ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν έχετε κανένα στοιχείο. Τέταρτο. Λέτε ότι τα στοιχεία θα τα πάρετε από την αναπτυξιακή εταιρεία και ταυτόχρονα λέτε ότι η Περιφέρεια Πελοποννήσου είναι αυτή η οποία δίνει τα λεφτά σε όποιους τα δίνει. Δηλαδή, φάσκεται και αντιφάσκεται. Γι' αυτό σας λέω, κύριε Κώδικα, ότι όλα τα στοιχεία τα οποία δήθεν δεν έχετε είναι αποφάσεις της Οικονομικής Επιτροπής. Σήμερα λοιπόν που η περιφέρειά μας έχει εγκαινιάσει έναν εντελώς διαφορετικό σύγχρονο τρόπο προβολής του τουριστικού μας προϊόντος, της εικόνας της περιφέρειας Πελοποννήσου, μέχρι τώρα έχουμε δαπανίσει 2 εκατομμύρια ευρώ, ούτε 2 εκατομμύρια ευρώ, και από το νέο πρόγραμμά μας τρέχουμε περίπου αυτή τη στιγμή ένα ποσό γύρω στις 700.000. Για να προβληθούμε από τα μεγαλύτερα εργαλεία προβολής του τουριστικού προϊόντος. Αυτή είναι η μαγιά μας. Όχι θα μας πάτε εσείς στις εκλογές έτσι, εμείς θα σας πάμε στις εκλογές με αυτόν τον τρόπο. Για να σταματήσουν οι υποβολή σας, οι μέντορές σας, όλα αυτά τα γνωστά υποκείμενα που τρέχουν από εδώ και από εκεί, όλοι αυτοί που ρίχνουν καθημερινά, καθημερινά τους απλούς ανθρώπους και τους έχουν ανασφάλιστους και δεν τους πληρώνουν. Όλους αυτούς που γίναν ξαφνικά οι φίλοι σας, οι σύμμαχοί σας. Είμαστε 2 διαφορετικοί κόσμοι. Άλλος ο δικός μας ο κόσμος, άλλος ο δικός σας ο κόσμος. Αυτό όμως εξυπακούεται και πολιτικά. Ο κόσμος ο δικός σας είναι ο κόσμος του παρελθόντος. Είναι ο κόσμος της αποτυχίας. Είναι ο κόσμος της μιζέριας. Είναι ο κόσμος της αδιαφάνειας. Είναι ο κόσμος που το μόνο που τον ενδιέφερε ήταν το κόμμα και τα επαγγελματικά στελέχη. Δημιουργώντας προϋποθέσεις παράνομης και μαύρης οικονομίας. Δημιουργώντας ανεξέλεγκτες καταστάσεις. Γιατί δεν δεχτήκατε ποτέ κανέναν έλεγχο. Εν ονόματι της δημοκρατίας και της ιστορικής σας παράδοσης. Γιατί αποποιηθήκατε την νομιμότητα και
και τον έλεγχο που είναι η βασική αρχή της δημοκρατικής λειτουργίας. Και ερχόσαστε τώρα, όντας σε απόλυτη άγνοια, να μας εγκαλέσετε για αυτό το μεγάλο επίτευγμα που έχουμε κάνει στην Περιφέρεια Πελοποννήσου. Ναι, εξασφαλίσαμε πόρους μέσα από το πρόγραμμά μας για να προβάλλουμε την Πελοπόννησο. Για να κάνουμε την ηθική Πελοπόννησο σημαία. Για να έχουμε αύξηση του τουριστικού προϊόντος στην Πελοπόννησο πάνω από 20%. Για να έχουμε την Καλαμάτα στο κέντρο του ενδιαφέροντος. Δεν καταλάβατε καλά τι σας είπε η κυρία Νικολάκου, γιατί αν το είχατε καταλάβει θα είχατε χωθεί κάτω από το τραπέζι. Και εσείς και η υποβολή σας. Αρχίζουν από τώρα τα δρομολόγια στο Διεθνές Αεροδρόμιο Καλαμάτας. Αυτό δεν έγινε γιατί ξαφνικά ήρθε η επιφώτιση της κεντροδεξιάς ή της κεντροαριστεράς προσέγγισης στην διακίνηση των επιβατών. Αυτό έγινε γιατί υπήρξε συγκεκριμένη εργασία, υπήρξαν συγκεκριμένες επενδύσεις και έτσι μπορέσαμε αυτή τη στιγμή και συνδέουμε την Καλαμάτα με όλα τα διεθνή αεροδρόμια, με όλο τον κόσμο. Με τον κόσμο του πρώην υπαρκτού σοσιαλισμού, με τον κόσμο της Ευρώπης, με όλο τον κόσμο. Γιατί το δικό μας πρόγραμμα αποτέλεσε τεχνογνωσία και για τις υπόλοιπες περιφέρειες. Γιατί έρχονται όλοι και μας λένε πώς μπορέσαμε και το πετύχαμε. Το θέμα της διαφάνειας. Δεν υπάρχει τίποτα που να μην είναι διάφανο. Όλα ανακοινώνονται στη διάβια. Όλα ανακοινώνονται στα αντίστοιχα προγράμματα διαφάνειας της διαχειριστικής αρχής. Γιατί οι κανόνες και οι όροι στην επιλεξιμότητα και στην διαχείριση των ευρωπαϊκών πόρων είναι εξαιρετικά σε πολύ υψηλό επίπεδο. Και δεν χρειάζεται οι ψευτολογιστικές σας συνήθειες για να ερχόσαστε εδώ να λέτε τα δικά σας παραμύθια, γιατί όλα είναι ανακοινωμένα. Γιατί οποιαδήποτε δαπάνη δεν θεωρείται επιλέξιμη εάν δεν στηρίζεται στους κανόνες και στους νόμους στην διαχείριση των ευρωπαϊκών πόρων.